μέσα, ανοίξαμε την πόρτα και ήταν όλο άνω κάτω. Τα σιρτάρια κάτω, το στρώμα ξεσχισμένο. Τι να πω τώρα, δεν ξέρω. Καλά περάσαμε. Ωραία γυρνάγαμε τα επεισόδια. Οι συνεργάτες ήταν πάρα πολύ καλοί, συνεργάσιμοι. Αργούσαμε να έρθουμε στο γύρισμα. Δεν μας βοηθούσαν καθόλου. Μιλάω για τη Ράντου, το Ρώμα. Απροκάλυπτα δηλαδή, δεν έχω πρόβλημα. Δύσκολοι άνθρωποι, δύστροποι. Δεν αφήνουν τον ηθοποιό να έτσι... Ναι, και παρόλα αυτά, ακόμα και τώρα δηλαδή, δεν αφήνουν να κάνει κανείς τίποτα. Ελπίζω να μην τους ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου. Ελπίζω να μην ξανασυνεργαστώ. Και αυτή την ημέρα την περίμενα 2 χρόνια. Δηλαδή, εγώ είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος που τελειώνουμε σήμερα. Αλήθεια μιλάω, τώρα χωρίς πλάκα. Δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά πέρασα πάρα πολύ... Τα βλέπετε ότι περνάμε πάρα πολύ στο γύρισμα, πολύ καλά. Όπου μου λένε Ράντου, Ρώμα, Μαρία, Λεκάκη... με 2.000. Δηλαδή, δεν μ' αφήνουν να δώσω και το... Όλα αυτά γίνονται διότι πέρα από την πλάκα και πέρα από το αστείο του πράγματος, όλοι έχουμε παίξει σε άλλες σειρές, και σε θέατρο και σε τηλεόραση. Αυτό που έχει γίνει εδώ δεν έχει γίνει πουθενά. Μιλάω προσωπικά βέβαια. Είναι ένα πράγμα που εύχομαι σε όλους τους ηθοποιούς να το ζήσουν. Εγώ το ζήσα, το βίωσα. Τα παιδιά αυτά, όλα τα παιδιά, ήτανε πολλοί άνθρωποι. Και αν δεν είσαι άνθρωπος, δεν κάνεις αυτή τη δουλειά, η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ξέρουμε όλοι πόσες απαιτήσεις χρειάζονται. Ξέρουμε όλοι... Δεν θα το πω σοβαρά ποτέ αυτό που έχω να πω, αλλά το τελικό αποτέλεσμα μετράει. Ο κόσμος το εισέπραξε. Η αγάπη του κόσμου κερδίθηκε και κερδίθηκε από εμάς. Βοήθησαν σε αυτό όλοι οι συνεργάτες, και αυτοί που ήταν μπροστά, αλλά κυρίως αυτοί που ήταν και πίσω από τις κάμερες. Μιλάω και για τους καμεραμάν, τον ηχολήπτη, τον φωτιστή, τους φροντιστές, τον βοηθό σκηνοθέτη. Δεν με αφήνουν να πω. Τον σκηνοθέτη, ο οποίος είναι δίπλα μου και δεν θέλει να πω τίποτα. Πιστόλια έρχονται. Δεν έχω τι άλλο να σας πω. Μου το καταστρέψαν αυτό που είχα να πω. Όχι! Τραγούδα! Τι να κάνω? Τραγούδα, ρε Κωνσταντίνε! Το Μήνο Κυριακού το γνωρίζετε, Πέγκη Καρά, ηθοποιός. Νίνο Πούτσο. Το Νίνο το έπιασα, το Πούτσο δεν το έπιασα. Τι αφού το έπιασα το Πούτσο? Σιωπή. Αυτό το φόρεμα το φόραγα στην οντισιόν του Χουβαρδά. Έχει ιδιαίτερη συναισθηματική αξία. Παιδιά, συγγνώμη, θέλω να βλέπω το σκύλο. Γαμώτα τεκνά, γαμώτα πιπίνια. Γαμώτα πιπίνια, γαμώτα ποτήρια. Πέρασε ένα καταπληκτικό απόγευμα με έναν άντρα, μιλάμε, με αποθέωσε. Ωραία, βρε Λενάκη, μόλις αποθεώνεσαι και εμείς ξεθαναώ. Μαρθουλάκο, θα τον κουλάρουμε τον κύριο καθηγητή? Βέβαια, τα είπαμε αυτά. Θα του φερθώ με πολύ καλό τρόπο. Θα του πάρω δώρο ένα 5 κιλό πενταντίνη και μετά θα του κάνω μια ωραιότατη πλήση εγκεφάλου. Οκ, Αλήτη. Γιατί τι έχει το μαλλί μου? Αυτό ακριβώς, δεν έχει τίποτα. Αλλά απολύτως τίποτα, αγάπη μου. Και άμα ο σκηνοθέτης δει έτσι μια προσωπικότητα τόσο flat, χωρίς να έχει έτσι μια ιδιαιτερότητα, θα πει: δεν υπάρχει εδώ καλλιτεχνική φύση. Πετάχτε την αμέσως, πετάχτε την. Λες να πάω στην Τιτάνια? 3, 2, 2, Σκύλες της Λύσσας! Αυτό είναι το σουξέ μου. Σκύλες της Λύσσας σας! Τρέξτε γρήγορα στο βουνό, αμολυθείτε, που έχουν σύναξη οι κόρες του Καδμού. Γιατί λυσάτε, κυρία Καρά? Λυσάω σβάκχα, κυρία Μαυραία. Σας κάνω audition. Μα δεν θέλω να μου κάνετε audition. Σας προσλαμβάνω για την ταινία μου. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Στεναχωριόμαστε, κλαίμε αυτά. Εντάξει. Αλλά είμαστε φίλοι και θα παραμείνουμε, παιδιά.
Δεν θα χαθούμε. Αυτά, επικρατεί λίγο ένα σπάνικα, μια συγκίνηση και τέτοια. Άντε, γεια. Πες μου έτσι, αγάπη μου, πες μου έτσι, να σας πω κι εγώ ότι γίνει τετράγωνη. Ωραία απάντηση. Πατίνα, πάρε τα λουλούδια. Σε ευχαριστώ. Είναι υπέροχα. Πρώτη φορά μου προσφέρουν λουλούδια. Δεν στα προσφέρω, μωρή ηλίθεια, να τα βάλεις στο βάζο, στα δίνω. Πάμε, αγόρι μου. Πάμε, κορίτσι μου. Πάμε. Άσε την ουρά μου. Πάμε, κορίτσι μου. Πάμε, κορίτσι μου. Πάμε. Δεν μπορώ πλέον. Κυρίες και κύριοι, έχω την τιμή απόψε να σας πω ότι είναι κοντά μας, κατάφερε να είναι κοντά μας, παρά το βαρύ του πρόγραμμα, ο πρόεδρος της Βυζαντινής Αναγέννησης, Κωνσταντίνος Κατακουζινός! Τα σφινάκια πού είναι? Κατακουζινέ! Η Ελλάδα λέει ναι! Κάτσε, παιδί μου. Θα καταργήσουμε τους μοντέρνους δρόμους και θα επαναφέρουμε τους πληθόστρους... Ως πρόεδρος να βοηθάω. Το Βυζάν θα επαναφέρει τους Έλληνες στους δρόμους της αρετής. Συγκεκριμένα στα Καλτερίμια, γιατί δεν ξέρω, σας το είπα. Θα καταργήσουμε τους μοντέρνους δρόμους και θα φτιάξουμε πληθόστρωτες οδούς, αλλά Βυζάντιο. Και πώς θα τρέχει η πόσα στα κοτρόνια? Δεν σας το είπα αυτό. Ούτε αυτοκίνητο θα κυκλοφορεί ούτε τίποτα. Μόνο κάρα και κάρα. Κόρδολα μία με κάρα. Με το Χάρη δουλεύουμε 10 χρόνια περίπου. Όπου να είναι θα τα κλείσουμε. Καλά χρόνια ήτανε. Μια δεκαετία είναι πολύς χρόνος για να μην είναι καλός. Για να αντέξουμε τόσο καιρό σημαίνει ότι περάσαμε πάρα πολύ καλά. Είχαμε τις καλύτερες και τις καλύτερες στιγμές. Κάμια φορά είχαμε και άσχημες, αλλά οι καλύτερες είναι οι πιο σημαντικές και νομίζω ότι αυτό φαίνεται και στη δουλειά που κάναμε, ενώ στο κλίμα εφορίας που περνούν τα σενάρια τα οποία γράφουμε. Το Κωνσταντίνου και Ελένης θα μου μείνει γιατί έχει μια γλύκα σαν παλιά ελληνική ταινία. Μου θυμίζει τις παλιές ελληνικές ταινίες. Οι ηθοποιοί μου θυμίζουν τους παλιούς καλούς Έλληνες κωμικούς. Είναι όλοι εξαίρετα παιδιά, είναι από τους καλύτερους συνεργάτες που είχαμε ποτέ. Τους αγαπάω πολύ. Πιστεύω ότι απογειώσανε τους ρόλους, τους απογειώσανε πραγματικά. Τους πήρανε α και τους κάνανε α εστινιωστή. Ελπίζω στο μέλλον να κάνουν πολύ καλύτερα και σπουδαιότερα πράγματα και να ξαναβρεθούμε κάποια στιγμή και να περάσουμε τόσο ωραία όσο περάσαμε στην Ύδρα. Να ανεβάσω. Κορίτσια! Ματίνα! Μωρή Πέγγι! Έλα εδώ, Στοπ! Τι συμβαίνει ρε Ελένη, τι έπαθες? Συγγνώμη κυρία Μαυριά μου, αλλά είδα φοβερό πράγμα είδα το τρίο στούτσες καλέ, τον Νικόλα, τον Μάνθο και την Κατακουζίνα. Αυτό το κάτι που θέλω. Στην φορά μου όλα σκηνή 53 ελλείψη Σαρδάβρε παιδιά, τι έπαθα? Στην φορά μου όλα σκηνή 53 πλάνο πίψη, λήψη πρώτη. Πάρε φόρα. Απώλεια. Όχι ρε Κωνσταντίνε, περίεργο τρένο είσαι. Λοιπόν καλά, πάμε μια βόλτα. Το φτανάσει. Περιμένε. Πάμε μια σταλίτσα είναι. Έτσι, σούρθε. Λοιπόν, πες το γιατί. Πες το Μίτσο. Ο Στέλιος και μαζί. Είστε ανεγκέφαλοι τα μάλα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε καμία βόλτα. Όποιον και να ρωτήσουμε θα ξέρει που γίνεται γύρισμα ταινίας. Αυτό εδώ πρέπει να είναι κοσμοϊστορικό γεγονός. Θα πάμε.